κόρη μου! Ναι, μαμά. Η ιστορία που μας διηγήθηκε πριν ο Μάντης Κάλφας. Ναι, μαμά. Είναι πέρα για πέρα αληθινή. Ναι, μαμά. Και η κόρη που θα θυσιάσουν. Ναι, μαμά. Είσαι εσύ. Ναι, μαμά. Τι ναι, μάμα, παιδάτε. Δεν κατάλαβες τι σου είπα. Ναι, και. Τι και αυτό είναι, δεν έχει άλλο. Θέλουν να σε θυσιάσουν. Ο παπάς σου με το θειό σου θέλουν να σε θυσιάσουν. Αλήθεια λέει, παπάκα. Θες να με θυσιάσεις? Αγάπη μου, μακάρι να μπορούσα να τα αλλάξω. Θα θυσιάσεις το παιδί σου για τον κερατά το Μενέλαο. Δεν το κάνει για μένα, εντάξει. Όχι βέβαια. Τότε για ποιον? Για την Ελλάδα. Για Μάντολα. Για σας παρακαλώ πάρα πολύ.